κυπριακή διάλεκτος είναι διάλεκτος της ελληνικής γλώσσας που ομιλείται από πέραν των περίπου 880.000 Ελληνοκυπρίων στην Κύπρο και μερικές εκατοντάδες χιλιάδες Ελληνοκυπρίους της Διασποράς. The Cypriot dialect is a dialect of the Greek language spoken by over 880,000 Greek Cypriots in Cyprus and a few hundred thousand Greek Cypriots in the diaspora.